πάρα πολύ χαρούμενοι με τη δωρεά ενός πολύ σπουδαίου ανθρώπου εδώ από την Πιερία. Αναβαθμίστηκε πλήρως και ανακαινίστηκε και ψηφιοποιήθηκε η μία αίθουσα των χειρουργείων μας. Βασικά είμαστε ένα πρωτοπόρο, θα έλεγα, τμήμα και προσπαθούμε πάντα να αγγίζουμε την τελευταία λέξη της τεχνολογίας. Μετά από ευγενική δωρεά κάποιου πολύ γλυκού ανθρώπου, λοιπόν, πήραμε την απόφαση να πάμε ένα βήμα μπροστά και να μπορέσουμε να προχωρήσουμε σε ψηφιοποίηση κάποιων τμήματων. Ένα από αυτά, λοιπόν, ήταν και η αίθουσα του χειρουργείου μας. Έχει βελτιωθεί πάρα πολύ η απεικόνιση, ιδίως στα λαπαροσκοπικά. Μειώθηκε πάρα πολύ ο χρόνος της ανέβρεσης εξετάσεων, διότι διεγχειρητικά, εάν χρειαζόμαστε πια κάτι, δεν πρέπει να ψάχνουμε στο φάκελο ή να μιλάμε με το ακτινολογικό. Παίρνουμε κατευθείαν στο σύστημα στο έμπορα, το ανεβάζουμε μόνοι μας, το βλέπουμε μέσα στο χειρουργείο και αισθανόμαστε περισσότερο ασφαλείς, γιατί έχουμε στη διάθεσή μας άμεσα ολόκληρο το φάκελο και όλες τις πληροφορίες που χρειαζόμαστε ανά πάσα στιγμή. Η αναβάθμιση αυτή θα έχει αποτελέσματα προς το όφελος των ασθενών που έρχονται στο νοσοκομείο. Θεωρώ ότι θα βελτιώσει πάρα πολύ την ταχύτητα με την οποία γίνονται τα χειρουργεία, θα περιορίσει ενδεχομένως λάθη τα οποία μπορεί να προκύψουν από κάποια τέτοια επέμβαση. Αυτό αυξάνει την ποιότητα, διότι μειώνει το χειρουργικό χρόνο. Του δίνει την ασφάλεια ότι ο γιατρός του μπορεί να έχει πρόσβαση σε όλες τις εξετάσεις, οπότε μπορούμε να ελέγξουμε αν φαινόταν απεικονιστικά προεγχειρητικά. Ήταν κάτι το οποίο δεν φαινόταν και το ανακαλύπτουμε διεγχειρητικά. Πλέον μπαίνουμε σε μια νέα εποχή, σε μια ψηφιακή εποχή. Το νοσοκομείο μας, μετά από την εκπαίδευση, την οποία ήδη έχει γίνει και την πρακτική άσκηση που πραγματοποιείται, μπορείτε να κάνουμε μετατραπεί σε ένα κέντρο εκπαίδευσης σε νέου είδους τεχνολογίες. Με αυτόν τον τρόπο θα είμαστε έτοιμοι να μπορέσουμε να διασυνδέσουμε λειτουργικά συστήματα όπως το HIS, το LIS και το PACS και να μπορέσουμε να κουμπώσουμε πάνω στη μελλοντική εφαρμογή που θέλει και η πολιτική ηγεσία στον φάκελο του αρρώστου και θα είμαστε έτοιμοι την ίδια στιγμή. Ο σκοπός μας είναι να προχωρήσουμε στην ψηφιοποίηση και των υπολείπων αιθουσών. Είναι ένα έργο καινοτόμο, είναι ένα έργο πρωτοποριακό. Είμαστε το πρώτο νοσοκομείο στη Βόρεια Ελλάδα που προχώρησε σε μια τέτοια κίνηση και απότερος σκοπός είναι η βελτίωση των υπηρεσιών υγείας για τους πολίτες της Πιερίας. Η βελτίωση των συνθηκών ιατρικής για τους γιατρούς μας, με απότερο σκοπό το ιατρικό όφελος. Θα ήθελα μόνο να εκφράσω ένα μεγάλο ευχαριστώ για το δωρητή μας, τον κύριο Βακαλίκο, ο οποίος είχε την ευγένεια να μας δώσει τη δυνατότητα να το πραγματοποιήσουμε και να προσφέρουμε το καλύτερο στον ασθενή και στους εκπαιδευόμενους. Ιδιαίτερες ευχαριστίες θα ήθελα να αναφερθώ τόσο στη διοίκηση που ήταν αρρωγός σε αυτήν όλη την προσπάθεια, όπως και στους συνεργάτες μου και στους συναδέλφους που όλοι βάλανε το λιθαράκι τους, ούτως ώστε όλα να πάνε καλά σε συνεργασία με τις εταιρείες. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους όσους συνέβαλαν στη διαδικασία αυτή, να πάνω απ' όλα τον δωρητή του έργου, να ευχαριστήσω πάρα πολύ την εταιρεία, την Aizo, η οποία μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα προχώρησε στην υλοποίηση αυτού του έργου, καθώς επίσης και όλο το προσωπικό το οποίο συνέβαλε στο να γίνει άμεσα και με ασφάλεια η αναβάθμιση αυτή. Είναι πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ λειτουργικό. Νομίζω ότι ήταν μια πολύ καλή επιλογή. Βέβαια στην αρχή μαλώνουμε γιατί λέω μη χαζεύεις. Μου λέει δεν χαζεύω, κοιτάω. Λέω πού κοιτάω. Μετά θυμάμαι ότι είναι η αίθουσα. Και μου λέει την οθόνη βλέπω.